Μπροστά στην ευρωπαϊκή υποκρισία, εγκληματικές υποχωρήσεις συνοδεύουν εγκληματικές αποφάσεις. Πάντα με πρόσχημα το εθνικό καλό ή μια νέα μεγάλη ιδέα που άφησε πίσω της κατεστραμμένα ακίνητα και τεράστια χρέη. We have spent a lot of money. We have spent twice the money that I've spent in Sydney. I don't know about we'll know about the final cost after, of course, the end of the Olympic Games. You mentioned $1.2 billion for security. Where does that money come from? We have the money. It's Greek money, or is it from the Olympic Committee? Does some of it come from the United States? No, we're talking about Greek money now. We're talking about money that is more than we can afford, maybe. We're talking just about security. On a fait des dépenses somptueuses, tout à fait exagérées, payées par la population grecque, parce que pour rembourser les dettes qu'on a contractées pour réaliser ces Jeux Olympiques, bien évidemment, on utilise une grande partie des impôts payés par les citoyens grecs pour rembourser cette dette. Et il est tout à fait normal que les citoyens grecs demandent qu'on fasse une analyse très claire de pourquoi le budget des Jeux Olympiques a explosé, à quoi les dépenses ont servi. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες και η σχέση διαφθοράς με εταιρείες όπως η Siemens και η Goldman Sachs αποτελούν την κορυφή του παγόβουνου συμφωνιών που κλείνονταν σε βάρος και εν αγνία των πολιτών. Υπάρχουν όμως και πολύ σημαντικότερα ζητήματα, τα οποία δεν αφορούν μόνο την Ελλάδα, αλλά όλες τις χώρες της ευρωπαϊκής περιφέρειας. Έχουν ακολουθηθεί όλοι οι κανόνες που επιβάλλονται και προσδιορίζονται όσον αφορά την έκδοση ομολόγων? Υπάρχουν θέματα νομιμότητας όσον αφορά τις τράπεζες οι οποίες έχουν παίξει τον πρώτο ρόλο είτε στην πρωτογενή αγορά είτε στη δευτερογενή αγορά για την έκδοση των ομολόγων αυτών? Ποιες είναι αυτές οι τράπεζες, πώς αμείφθηκαν, με ποιους όρους μπήκαν σε αυτές τις διαδικασίες? Also ich denke, dass ein Großteil der Schulden, die derzeit als Staatsschulden im Euroraum existieren, illegitime Schulden sind, weil es sind Schulden, die durch eine Politik entstanden sind, die sich gegen die Interessen der Mehrheit der Bevölkerung gerichtet hat. Und deswegen soll jetzt nicht die Bevölkerung diese Schulden abtragen. Το παράδειγμα του Ισημερινού μας έδειξε πως όλες αυτές οι παράνομες ή απεχθείς συμβάσεις μπορούν να έρθουν στο φως μέσα από τη δημιουργία μιας επιτροπής λογιστικού ελέγχου. Γιατί δεν μας λένε καθαρά ποιο είναι αυτό το χρέος, πόσο είναι αυτό το χρέος και πώς δημιουργήθηκε αυτό το χρέος και πού οφείλουμε και σε ποιους οφείλουμε. Γι' αυτό είναι αναγκαίο και απαραίτητο ένας λογιστικός έλεγχος ώστε να προσδιορίσει ακριβώς τι είναι αυτό το χρέος. Γι' αυτό λέω η γνώση και η απόρριψη όλων των ψευδολογιών που λένε και η κυβέρνηση και οι εταιρείες που αρπάζουν το χρήμα του ελληνικού λαού και τα παπαγαλάκια που πληρώνονται αδρά για να υμνούν την κυβέρνηση. Ποιος θα φτιάξει όμως την Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου? Και κυρίως πώς θα εξασφαλίσουμε ότι δεν θα είναι μία ακόμα εξεταστική επιτροπή της Βουλής, φτιαγμένη από τους ανθρώπους που μας έφεραν σε αυτή την κατάσταση? Η Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου να μην είναι μια επιτροπή σοφών, δεν πρόκειται περί αυτού, γιατί αν σχηματιστεί απλώς μια επιτροπή σοφών, την οποία θα φτιάξει η κυβέρνηση, έστω και αν καλέσει ανθρώπους από το εξωτερικό, έστω και αν βάλει και ορισμένους από την μεμονωμένα άτομα από την κοινωνία των πολιτών κτλ., θα υπάρχει ο κίνδυνος
να είναι ένα φερέφωνο. Los únicos que tienen autoridad moral y el derecho de demandar una auditoría es el pueblo, que es el que está sufriendo sus consecuencias, ¿no? Y es importante sensibilizar a toda la población, en este caso la población griega, a todas las organizaciones sociales griegas, para que se unan y en las calles demanden la auditoría, ¿no? Dans la situation grecque, effectivement, comme le Parti de la Nouvelle Démocratie ou le PASOK ont bénéficié eux-mêmes d'avantages en endettant le pays depuis une quinzaine d'années, et il est certain que ces partis voient très mal l'idée de faire un audit parce que leur responsabilité va être démontrée aux yeux de l'opinion publique. Donc ce qui doit se passer, c'est que l'opinion publique grecque doit se mobiliser. Des organisations doivent aussi se mobiliser, des syndicats, la magistrature grecque, des intellectuels, des artistes. Les gens doivent faire connaître leur avis et faire monter la pression sur le pouvoir politique. Από τις αρχές Μαρτίου, μια ομάδα ανθρώπων από διαφορετικούς πολιτικούς και εργασιακούς χώρους συγκρότησε μια πρωτοβουλία για τη δημιουργία Επιτροπής Λογιστικού Ελέγχου στην Ελλάδα. Ακαδημαϊκοί, συγγραφείς, καλλιτέχνες και συνδικαλιστές από ολόκληρο τον κόσμο στήριξαν αυτή την πρωτοβουλία. Η Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου θα διερευνήσει ποια τμήματα του χρέους είναι απεχθή και ποια είναι παράνομα και θα αποδείξει ότι ο ελληνικός λαός, βάσει της ελληνικής και της διεθνούς νομολογίας, δεν οφείλει να τα πληρώσει. Η απόφαση όμως είναι στη βάση της πολιτική και όχι οικονομική. Ακόμη και αν το χρέος ήταν νόμιμο, καμία κυβέρνηση δεν έχει το δικαίωμα να δολοφονεί τους πολίτες της για να εξυπηρετήσει τους δανειστές της. Και όλο το ελληνικό χρέος, το 350 δις ευρώ, να αποδειχτεί νόμιμο, που δεν θα αποδειχτεί έτσι, αλλά και όλο να αποδειχτεί νόμιμο, πάλι η Ελλάδα δεν μπορεί να το σηκώσει. Πάλι δηλαδή θα πρέπει να διαγραφεί. Εάν η εξυπηρέτηση του χρέους, η διατηρησιμότητά του επιβάλλει διάλυση των νοσοκομείων, διάλυση της παιδείας, διάλυση των δρόμων, τότε το χρέος σε κοινωνική βάση είναι μη διατηρήσιμο. What in effect the government is saying is that they're going to default in relationship to the Greek people. And I don't understand how a social democratic, socialist, popularly elected government can turn to its own voters and say we're going to default on you instead of defaulting on the financial institutions. There is only one single option in the coming decades, which is not to pay this debt, because it was based on neoliberalism. And the neoliberal endeavor, was a crime against humanity. Personne n'a l'obligation de payer sa dette, parce que cette dette a été accumulée à travers un fonctionnement vicieux du marché financier. Il est immoral de payer une dette immorale. Η δημιουργία μιας Επιτροπής Λογιστικού Ελέγχου, εν τέλει, δεν είναι παρά ένα πολύτιμο όπλο σε μια μεγαλύτερη μάχη, που θα διεξαχθεί με τους παραδοσιακούς όρους με τους οποίους διεξάγονται αυτές οι μάχες εδώ και αιώνες. Χωρίς αυτήν, όσες φορές και αν διαγράψουμε το χρέος, αυτό θα αναγεννάται από την τέφρα του. Θα διαμορφωθεί δηλαδή πεδίο ιδεολογικής, πολιτικής και ταξικής πάλης. Το χρέος είναι πεδίο ταξικής πάλης. Το ίδιο. N'ayez surtout pas peur, en tant que grec, de revendiquer vos droits dans l'Union européenne et par rapport au gouvernement grec. C'est fondamental, c'est en se battant qu'on fait respecter ses droits et c'est pas en se soumettant aux diktats des créanciers. Regardez la Tunisie, regardez l'Égypte, c'est quand une population se met en action qu'elle peut réellement changer la situation. Να αποτινάξουμε από πάνω μας την υποτέλεια, να απελευθερωθούμε από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, να απελευθερωθούμε από την Τράπεζα την Ευρωπαϊκή, να απελευθερωθούμε γενικά από την Τρόικα, η οποία
είναι η οικονομική υποδούλωση της Ελλάδας. Τώρα είναι η κρίσιμη στιγμή. Πάμε.